βάλουμε πρώτα του Δήμου. Εδώ, του Δήμου 1, το πρώτο. Όπα. Της παράταξης. Λοιπόν, να κόψουμε ένα δημοτική ενότητα. Δεν θέλουμε εμείς φτωχούς. Λοιπόν, ξεκινάμε από Δημοτική Ενότητα Βαλτεσίου. Πού είναι ο κύριος Τρίκολας, ο κύριος Κάρλος. Δώσε τον κύριο. Πάμε μετά. Δηλαδή στο Κορυφίου. Δώσε τον κύριο. Άλλωστε, είμαστε εμείς υποχρεωμένοι να ενημερώσουμε τους δημότες, αφού ο κύριος Παυλής δεν αισθάνεται για την υποχρέωση, έστω και τυπικά, να καλύψει το γράμμα του νόμου και να κάνει απολογισμό του όποιου έργου. Εκτός και αν με αυτόν τον τρόπο αποδέχεται την ανυπαρξία του. Πιθανώς θεωρεί ότι μπορεί να λειτουργεί όπως και στη μειοψηφία. Υποσχόμενος τα πάντα στους πάντες, στην πραγματικότητα μάλλον φούμαρα για μεταξωτές κορδέλες. Συντηρώντας μηχανισμούς κατασυκοφάντησης που δούλεψαν με φουλ μηχανές, προεκλογικά με αποκορύφημα τη διανομή φυλαδίου την Παρασκευή το βράδυ πριν τη δεύτερη Κυριακή των εκλογών του 2014. Πρέπει να το υπενθυμίσω, επειδή δέχτηκα σε προσωπικό και οικογενειακό επίπεδο τεράστιες ποσότητες λάσπης, ότι η κυρία Ματίνα Παράξου δεν πήρε επί δικής μου θητείας ούτε €1 στο Δήμο Τρίπολης. Αλλά και οι προμήθειές της στα υπόλοιπα νομικά πρόσωπα του Δήμου, κυρίως στις σχολικές επιτροπές, μειώθηκαν πάνω από 80% σε σχέση με πριν εκλεγώ εγώ δημάρχος. Και αυτές πραγματοποιούνται κατά κανόνα είτε μετά από διαγωνιστική διαδικασία, είτε αν δεν υπήρχε προσφορά άλλου προμηθευτή. Και γι' αυτό άλλωστε ήταν με διαφορά τελευταία σε τζίρο από όλους τους προμηθευτές των νομικών προσωπών του Δήμου. Με αυτά τα στοιχεία, το λέω για πρώτη φορά έτσι δημοσίως, η δικαιοσύνη στην οποία προσφύγαμε για να προστατευτούμε από τους συκοφάντες εξέδωσε απόφαση σε βάρος τους. Παρά τις φιλότιμες προσπάθειες του παλιού μας συνεργάτη του κ. Γιώργου Σαμαρτζή, που ήρθε στο δικαστήριο και κατέθεσε προκειμένου να στηρίξει τους συκοφάντες. Ίσως γι' αυτό να ανταμείφθηκε μετεκλογικά από τον κύριο Παυλή με την επάνωδό του στην Προεδρία του Βοσημιώτη. Αλλά και η εταιρεία, δύο συμπολιτών μας, τον κύριο Καλούμη και Φούκα, που δέχτηκε επιθυμίας μας λάσπη λόγω επωνύμου του πρώτου αλλά και συγγενικής σχέσης με συνεργάτη δάμου, συνεχίζει να υποστηρίζει μηχανογραφικά το Δήμο Τρίπολης. Τώρα φαίνεται κατάλαβε ο κ. Παυλής, δεν νομίζω ότι το κατάλαβε τώρα. Το ήξερε ότι ήταν και οι εξοδοτημένοι συνεργάτες πολύ πριν να αναλάβουμε εμείς στο Δήμο της εταιρείας που έχει στήσει την μηχανοργάνωσή του. Και με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή τη συστηματική λασπολογία, κέρδισαν όντως μια μερίδα ψηφοφόρων. Μπορεί να ήταν και ένα κρίσιμο μέγεθος. Αυτών που δεν ενδιαφέρονται να κρίνουν με γνώμονα τα πραγματικά δεδομένα, αλλά παρασύρονται από χαρτιευμένες ανυπόστατες κατηγορίες που εκτοξεύουν υπόγειοι μηχανισμοί. Και θα ακούσετε παρακάτω, θα καταλάβετε τι εννοώ. Και βέβαια, ίσως των πραγμάτων του αποτελέσματος ήταν λάθος μου, που δεν απαντήσαμε τον ίδιο τρόπο για τον επιπλέον λόγο ότι αρκετά από αυτό που ακούγαν τότε για τις δραστηριότητες του κ. Παυλή, σήμερα επιβεβαιώνονται. Αλλά και σήμερα μπορούμε να αναφέρουμε σωρία περιπτώσεων που κάποιοι συγκεκριμένοι αντιδήμαρχοι, δημοτικοί σύμβουλοι και συγγενικά τους πρόσωπα σχεδόν μονοπωλιακά συνεργάζονται με το Δήμο Τρίπολης και τις δομές τους. Και ιδίως εκεί που δεν αποτείνεται διαγωνισμός, αποκομίζοντας σημαντικά ωφέλη. Την ίδια στιγμή που τους υπόλοιπους συμβούλους τους χρειάζεται μόνο για να συνεισφέρουν άβουλα, ως πότε όμως ήδη υπάρχουν κάποιες διαβές, απλά την ψήφο τους. Και κάτι ακόμα. Θα θυμάστε ότι όταν άλλαξε η Δημοτική Αρχή, μάλλον πριν αλλάξει στο διάστημα από τις εκλογές μέχρι τις αρχές του Σεπτέμβρη, διατυπάνει ότι θα φέρει ορκωτούς λογιστές να ελέγξουν στο Δήμο και εμείς τον προκαλέσαμε, τον προκαλέσαμε και πριν, θα τους φέρει. Θέλω να ρωτήσω, ήρθαν. Και αν ήρθαν, γιατί δεν μας λέει τι βρήκαν. Γιατί για τη δική μας θητεία δεν πρόκειται να βρουν απολύτως τίποτα. Σε αντίθεση με τη δική του, που λίγα νόμιμα πράγματα θα βρουν.
και μετά τους ορκωτούς ελεγκτές, ή μάλλον πριν, έχουν αναλάβει ήδη ανακριτές. Αλλά και για πολλά άλλα θέματα υπάρχει τέτοια σωρία θεμάτων που δεν ξέρω από πού να αρχίσω και να τελειώσω. Στα οικονομικά, για πρώτη φορά μετά από 4 ή 5, παρά τη μείωση των ημερών μας των θεσμοθετημένων πόρων των Δήμων κατά 40 με 50%, 4 με 5 θετικές χρήσεις υπήρχαν στην Ελληνική Σαββάγη. Μία ή δύο την προ-προηγούμενη δημοτική αρχή και οι 3 δικές μας. Για πρώτη φορά είχαμε αρνητικό κλείσιμο ισολογισμού. Γιατί δυστυχώς βασίζεται μόνο σε ό,τι του στείλουν και απεδείχθη όχι μόνο ανέτοιμος και ανίκανος να διεκδικήσει πόρους, αλλά δεν προχώρησε σχεδόν τίποτα από τα όρημα έργα και δράσεις που του αφήσαμε. Σε κάθε συμβούλιο μας λέει ότι πάει στους υπουργούς. Πρέπει να τον πληροφορήσω ότι η εποχή, γιατί εκεί έχει μείνει, που ο κάθε υπουργός έκοβε και μοίραζε κονδύλια όπου και όπως ήθελε από τον κρατικό κορβανά, έχει περάσει έναν επιστρεπτή. Αλλά και σήμερα που μιλάμε, ούτε συζήτηση για ύπαρξη προϋπολογισμού στην ΚΕΔΗ, που οι υπάλληλοι της παραμένουν για πάνω από 4 με 5 μήνες αρτήλωτος. Πριν λίγο μου δώσαμε εδώ στο εργατικό κέντρο μια αναφορά προς την θεώρηση εργασίας. Και δυστυχώς σήμερα πληροφορηθήκαμε και κάνουμε το σταυρό μας να μην επαναληφθούν τα ίδια ή και χειρότερα στο νομικό πρόσωπο. Όπως μαθαίνουμε, υπάρχει πρόβλημα έγκρισης του προϋπολογισμού από την αποκεντρωμένη διοίκηση. Κοινωνικές δομές. Η κατάρρευση της ΚΕΔΗΠ συμπαρέσυρε σε κλείσιμο έναν απογευματινό παιδικό σταθμό. Ψέλισαν διάφορες δικαιολογίες. Εγώ απλώς απαντάω, είναι ο κ. Σωτηρόπουλος εδώ, ότι λειτουργούσε το 2002 ανελιπώς, χωρίς κανένα πρόβλημα. Το κοινωνικό παντεπολείο μέχρι πρόσφατα υπολειτουργούσε. Τις τελευταίες μέρες, στα πλαίσια του προγράμματος του Ταμείου Ευρωπαϊκής Βοήθειας για τους Απόρους του ΤΕΒΑ, προσφέρει προϊόντα για συγκεκριμένους ωφελούμενους του προγράμματος. Νομίζω έχει βγει ανακοίνωση για Νοπακοτόπουλα. Αλλά και εδώ προϊόντα δεν είχαμε. Ο κ. Παυλής δήλωνε ότι ο χώρος είναι μικρός και θα ψάξει και μεγαλύτερο, προφανώς με ενίκιο. Στο κτηριακό. Μας έλεγε ότι θα έφευγε από το κτίριο της Λαγοπάτη, αλλά όχι μόνο δεν έφυγε, αλλά πήρε και άλλα τετραγωνικά και μετέφερε και άλλη δομή του Δήμου εκεί, την ΚΕΔΗ. Υποσχόταν ότι άμεσα θα λειτουργούσε την ιατρική υπηρεσία στο Λεβίδι. Να ρωτήσω, έχει ο Δήμος κτηνιάτρους, γιατί θα τρελαθούν στο τέλος. Και φυσικά δεν ήρθε καμία στο Λεβίδι, δεν νομίζω. Και θα πήγαινε η Γεωκόνη στην Τεγέα. Αυτά εδώ και 1,5 χρόνο. Τίποτα δεν έχει γίνει. Στο παλιό Δημαρχείο έδειξε τους συλλόγους, τον Ερυθρό Σταυρό, το γραφείο τουρισμού θα το πήγαινε στο Κάψα, δεν νομίζω να έχει κάτι στο Κάψα. Για να εγκατασταθεί ο πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας, ο οποίος φαίνεται ότι χρειάζεται 2 γραφεία για να πετύχει τη βέλτιστη αξιοποίηση του τριχίλιαρου της πάγιας προκαταβολής. Με το οποίο έκανε τόσα πολλά έργα που προχθές στη Δημοτική Κοινότητα, όταν ρωτήθηκε από τους δικούς μας συμβούλους, δεν ήξερε που έχουν γίνει. Την πρωτοχρονιά του 2015, ο κ. Παυλής ανακοίνωσε από το παλιό Δημαρχείο στην κοπή της πίτας της Κοροδίας Τρίπολης, με την σοβαρότητα σε εισαγωγικά που τον διακρίνει, ότι σε 1 χρόνο θα το έχει ανακαινήσει. Πήγαμε και φέτος την πρωτοχρονιά στην πίτα. Πρέπει να το συγχαρούμε, εκπληκτική ανακαίνιση. Μάλλον την είδε στον ύπνο. Κυκλοφοριακό. Πάνε κάπως οι μήνες που διαβάσαμε για σύσκεψη με θέμα την υλοποίηση της κυκλοφοριακής μελέτης που εμείς είχαμε ολοκληρώσει. Αυτή η υλοποίηση σαν μια νέα μελέτη με το πρόστιμο ότι η δική μας είναι την κεντρική πλατεία, όπως θα γινόταν αν υλοποιείται η ανάπλαση. Αλλά και στο θέμα των πάρκινγκ, αφού δεν ανανέωσε τις μισθώσεις που είχαμε κάνει εμείς, και για κάποιο διάστημα διατηνόταν και πάλι με τη δέουσα σοβαρότητα δεξιά και αριστερά ότι φέρνει επενδυτές και θα φτιάξει πολυόροφα, τελικά προχώρησε σε νέες μισθώσεις. Κάποιοι χώροι είναι ακριβώς οι ίδιοι με αυτούς που εμείς είχαμε μισθώσει, αλλά αν και κόβονται τα σχετικά εντάλματα, τα ενίκια δεν καταβάλλουν. Είχε, βλέπετε, προβλέψει στον προϋπολογισμό η δαπάνη να γίνει σε βάρος μόνο εσόδων από τέλη ελεγχόμενης στάθμευσης, τα οποία ακόμα φυσικά δεν υπάρχουν. Δηλαδή, κανονικό δούλευμα στους ιδιοκτήτες.